Αδελφέ, πάμε να το προσγειώσουμε. Εδώ που φτάσαμε δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα, συνάδελφε. Σωστά. Εδώ είναι το αεροδρόμιο. Ξεκινά διαδικασία προσγείωσης. Πτήση 127Β προς πύργο ελέγχου, έτοιμη για προσγείωση, αναμένουμε οδηγίες over. Ελήφθη 127Β, κάντε στροφή και... Και όπως τα παίρνω τις στροφές! Αφιερωμένο από ένα μοναχικό καβαλάρι σε δύο γλυκά ματάκια που ακούνε στα πατήσια. Τι συμβαίνει, συνάδελφε? Τι γίνεται, συνάδελφε? Και εκεί επάνω στο χορό! 127Β πτήση προς πύργο ελέγχου. Τι συμβαίνει, ποια πατήσια? Όχι ίσια, στροφή λέμε και μείνε κοντά! Χτυπάει καρδιά μου δυνατά, και το κορμί μου σε ζητά. Πύργος ακούει, η δικιά μας η καρδιά πάει στην Κούλουρη. Τι συμβαίνει, πύργος ελέγχου, μας ακούτε over? Δεν σας ακούω, δεν έχετε σήμα, κουνηθείτε λίγο! Άστο σε μένα, συνάδελφε. Άστο σε μένα. Προς πύργο ελέγχου, μας ακούτε, έχουμε παρεμβολές, over. Δεν σας ακούω καλά. Μισό λεπτό απομένει μέχρι τη λήξη του αγώνα. Καρέτσας, ανοίγει και το Κωνσταντέλια. Πετάει την μπάλα μπροστά. Ξεφεύγει